Κακό. Εντάξει, ναι. Ο θάνατος του Κωστή δεν ήταν μια έκπληξη, το αναμέναμε. Μάλιστα το αναμέναμε και άλλες φορές προηγουμένως, γιατί λόγω της υγείας του. Όταν συνέβηκε, μπήκε το ζήτημα το πώς θα συνεχίζαμε. Και αφού ήταν ένα πολιτικό πρόσωπο με πολύ δυνατές ιδέες, όπως και εμείς βέβαια, και ως άθεοι όλοι μας, που είχαμε να αντιμετωπίσουμε την Εκκλησία, έπρεπε να σκεφτούμε τι πρέπει να κάνουμε. Λοιπόν, αποφασίσαμε ότι θα χρησιμοποιούσαμε την Εκκλησία, μια και υπόθηκε και από τον Κωστή ότι δεν υπήρχε ζήτημα με αυτό, αλλά θα έπρεπε να διαμορφώσουμε την κηδεία με τέτοιον τρόπο, ούτως ώστε να αντιπροσωπεύει την προσωπικότητα και τα πολιτικά πιστεύω του ανθρώπου και βεβαίως όλων αυτών που τον αγαπούσαν και ήταν κοντά του. Ο Κωστής είναι μέρος μιας υπόγειας παράδοσης του της χώρας, που προφανώς δεν υπάρχει σε αυτόν τον χώρο, η οποία υπάρχει από τον Μεσαίωνα, αλλά στον 20ο αιώνα κατάφερε για πρώτη φορά να αυτονομηθεί. Με αυτή την έννοια ο Κωστής αποτελεί ένα μέρος κοινού του κόσμου ο οποίος ακόμα φτιάχνεται. Είναι μέρος της αυτονομής παράδοσης, αλλά όλες οι εκδόσεις του Κωστή, άμα το δούμε ευρύτερα από την αγάπη που του έχουμε, είναι ουσιαστικά και μια καταγραφή της Κύπρου μετά το 1974. Kosti, Kıbrıs Türkler, Kıbrıs Rumlar, Kıbrıs'ın insanlar, Kıbrıs'ın evlatları sana son görevini yerine getirmek için bugün buraya geldik. Ελληνοκύπριοι, Τουρκοκύπριοι, τα παιδιά της Κύπρου, είμαστε εδώ σήμερα για να ανταποκριθούμε στα καθήκοντά μας, στο τελευταίο μας καθήκον προς εσένα. Seni ben 99 yılında Pile'de yaptığımız toplantılarda tanıdım. Προσωπικά εγώ σε γνώρισα το 1999 όταν είχαμε τις πρώτες μας συναντήσεις στην Πύλα. Kapıların kapalı olduğu dönemde Pile'de toplanır, Sodos, Sofoklis, Mirulla, Dino gibi arkadaşlarla bir araya gelir. Kıbrıs'ın birleşmesi için ne yapabiliriz diye konuşurduk. Τότε που ήταν κλειστά τα οδοφράγματα, συναντιόμασταν στην Πύλα, εγώ, εσύ, ο Σώτος και οι άλλοι φίλοι, και συζητάγαμε, θέσαμε τις ιδέες μας για το πώς μπορεί να επανενωθεί η Κύπρος. Kalbi insan sevgisiyle dolu, sosyalizme inanmış,
gerçek bir Kıbrıslıyı tanıma benim için büyük bir şans oldu. Ήταν μεγάλη τύχη και τιμή για μένα που γνώρισα έναν Κυπραίο που η καρδιά του ήταν γεμάτη με αγάπη για τους ανθρώπους και για τον τόπο μας και δυνατή πίστη για τον σοσιαλισμό. Το γεγονός ότι μίλησε ο Σινέρελ Σιλ στα τουρκικά μάλιστα και τον παροτρύναμε να μιλήσει τουρκικά και να μεταφραστεί στα ελληνικά, νομίζω ήταν μια καλή κίνηση. Ίσως να ήταν η πρώτη φορά που χρησιμοποιήθηκε η τουρκική μέσα σε ελληνοορθόδοξη εκκλησία και νομίζω ότι πραγματικά ήταν μια καλή εμπειρία όχι μόνο για μας, αλλά πιστεύω και για το κατεστημένο. Είναι σημαντικό να ακούγονται τουρκικά σε ελληνοκυπριακή εκκλησία. Η περίφημη φράση του Κωστή, η κυπριακή συνείδηση είναι η υπεροψία των περιθωριακών, εκφράζει ακριβώς το γεγονός ότι ο Κωστής, όπως και όσοι θέλουν να είναι περιθωριακοί σε αυτή την εποχή, ξέρουν παραπάνω από ό,τι ξέρει ο ηγεμονικός λόγος. Μπορούν να βλέπουν μπροστά. Ο Κωστής ξεκίνησε από το 80 και κατέγραφε τούτη τη σοφία η οποία υπήρχε υπόγεια και ήταν η αλήθεια του μέλλοντος. Πεθανίσκω. Πεθανίσκουμε. Προσπαθούμε να τέρμονα να καταλάβουμε τι σημαίνει τούτη η διαδικασία, ενώ μαχούμαστε να μετατρέψουμε τη θλίψη της απώλειας σε γενετήσια έκσταση. Καμνούμε δικά μας τα ερωτήματα που εθέσαν τα αγαπημένα πρόσωπα. Σαν περπατούμε, σφυρούμε ένα τσαλατό τραγούδι που αίκαν πίσω τους. Γεννημένοι κάπου μες στο 90, σε ένα νησί που φαντάζει ανέκαθι μοιρασμένο, ανακαλύψαμε πως η ίδια η ζωή μας, ο εαυτός μας, μπορεί να είναι και ο ίδιος μοιρασμένος όσων οι ουτοπίες μας αντικαθιστούνται από στρατιωτικά εμβατήρια και σιρήνες πολέμου. Και ενώ ο θάνατος δημιουργεί την απορία της γέννησης, εμείς διερωτούμαστε πώς μπορούμε να ανασυγκροτήσουμε την υπόσχεση για μια ζωή που να υπερβαίνει βαρέλες και διαχωρισμούς. Εν είναι όλοι θανάτοι οι ίδιοι όμως. Ο καθένας έχει ένα βλέμμα για μας. Η γεωγραφία της Κύπρου είναι τα κρυφά νεκροταφεία, τα οπλοστάσια της απεικιοκρατίας και του εθνικισμού πάνω στα οποία περπατούμε κάθε μέρα, και ας μην το καταλάβουμε. Οι δρόμοι της πόλης έχουν ονόματα δολοφόνων. Θάνατοι όχι το απομεσήμερο. Θάνατοι που δεν υπήρξε για λόγου τους τα φόπλακα, που ξαναπεθανίσκουν κάθε φορά που χάνονται που τις σκέψεις των ανθρώπων και υπάρχουν μόνο σαν τα φαντάσματα για να στοιχιώνουν τα σκοτάδια μας. Η πρόοδος μες στην ανθρώπινη ιστορία επαρομοιάστηκε σαν ένας σωρός που ερείπια, πτώματα και συντρίμμια που στιβάζονται στον ουρανό. Η σωρός είναι η απόλυτη έρημος του πραγματικού και εμείς αντί να θεωρούμε τους ουρανούς, ανάστροφα με φτιάρκα και φανάρκα, μες στη φυλακή του παρόντος γυρεύκουμε το φως. Στην Κύπρο, ο αγώνας για τη ζωή είναι ο αγώνας για να αναγνωριστούν όλοι οι κρυφοί μας θανάτοι. Αλλά πώς μπορούμε να μιλήσουμε για τα πράγματα? Αναγκαστικά γυρεύουμε μια γλώσσα που να μπορεί να τα εκφράσει. Μια γλώσσα που ενώ μιλά για απώλεια, να φέρει και το κλάμα της γέννας μαζί. Να έχει τη δυναμική της ιστορίας και την ποιητική των παραμυθιών που αναγιώνουν κοπελούθια και πλάθουν φαντασιακά καταφύγια. Μέσα στα χαλάσματα και τα ερείπια της κυπριακής μοντερνικότητας, προσπάθησε μια γενιά να στήσει θεμέλια ενός κόσμου που οραματίζεται. Ενός κόσμου που η υπόσχεση της ανεξαρτησίας του 60 έγινε και λόγος για απεξάρτηση που τους επιβεβλημένους εθνικισμούς. Μες τούν τα θεμέλια αναγιωθήκαμε και οραματιστήκαμε και εμείς. Και έτσι μάθαμε να μιλούμε. Να μιλούμε τη γλώσσα των μαθιού που σκεπάζει. Λοιπόν, αυτό που στιγμάτισε τα πρώτα μας χρόνια ήταν η δουλειά στο φούρνο. Εντάξει, είμαστε αριστεροί με τον δρόμο που μπορούσαμε να είμαστε τότε, αλλά αυτό που μας έκαμε πραγματικά κομμουνιστές, τουλάχιστον τα τρία αδέρφια, τα αγόρια, ήταν η εξέλιξη του Κωστή αργότερα στη Γαλλία όταν πήγε να σπουδάσει, όπου εντάχθηκε στη ριζοσπαστική αριστερά. Ερχόμενος εγώ από τις σπουδές πίσω, τέλος πάντων, από την Αγγλία πίσω, τον Οκτώβρη, ήρθα εντελώς ξεκομμένος. Εντάξει, και εγώ ήρθα πίσω και ήμουν μόνος μου. Είχα κανένα γνωστό πλην ανθρώπων που γνώρισα στο στρατό
ένας που γίνος ήταν ο Χρήστος, ο οποίος δεν είχε φύγει, ήταν Κύπρο. Λοιπόν, βρεθήκαμε με τον Χρήστο, ξέρω εγώ, τι κάνεις και λοιπά, τον αντάλλον, και ο Χρήστος λέει μου, θα σε πάρω να γνωρίσεις τον αρφό μου, τον Κωστή Λαλή, ο οποίος μόλις ήρθε από τη Γαλλία. Ήταν, εγώ ήμουν 20 χρονών, ο Κωστής ήταν 28, 27 τότε. Λοιπόν, και πού μείνεις ο αρφός σου, λέω, μείνεις σε ένα παλιό σπίτι στην παλιά Λευκοσία. Και πήγαμε στο σπίτι στο Μπρούσις 1, και με απέναντι από την Αρχιεπισκοπή, έναν ανόη παλιό, όπου παίρνω μέσα, ήταν ένα σπίτι φρικιάρικο, δηλαδή με την πλήρη έννοια, αποδομημένο, μια αποδομημένη κατοικία. Παραθιάντα άλλα πράγματα μέσα, εφημερίδες, βιβλία, πολυγράφους, γραφομηχανές, αφίσες επαναστατικές στους τοίχους, που βορειοαφρικανικά κινήματα, που παλαιστινιακά. Και παρουσιάζεται ο Κωστής, ένας ωραίος άντρας, ωραίος, μακριά μαλλιά, ξυρισμένος, όχι όπως τον ξέρατε τώρα εσείς, αδύνατος, και η προσωποποίηση του cool. Ευθύς εξήγησε μου ότι ο άνθρωπος είναι αριστερός, είναι τροσκιστής, εγώ είχα ιδέα να μπορεί τροσκιστής, έξερα τον Τρόσκι, αλλά να μου σημαίνει τροσκισμός ακριβώς, Τετάρτη Διεθνής. Ενδιαφέρθηκα εγώ, τσίμπησα, αρπάχτηκα, κερδίθηκα από τον Κωστή όμως. Δηλαδή, ενώ ο Κωστής που με κέρδισε, δηλαδή, τούτος ο άνθρωπος έχει να μου δώσει πράγματα, δηλαδή, θα τον ακούσω, θα του βάλω φτύν, να δω να μπορεί να μου πει. Παρουσιάστηκε τότε για πρώτη φορά με πρωτοβουλία του Σοφοκλή Ρούσου, ο οποίος Σοφοκλής Ρούσος είναι ένας εκ των δύο ανθρώπων που γνωρίζω που επέρασαν στον τροσκισμό πριν το 1974. Ο οποίος ήταν στην Αγγλία, στο SWP. Και ήρθε και ξεκίνησε έναν περιοδικάκι στον Πολυγράφο που το ελαρούσαμε δελτίο συζήτησης. Αν θυμάμαι πώς ευχήκα, ήταν οι πρώτες συζητήσεις γραπτές στο ακροαριστερό χώρο. Εγώ ήρθα πίσω το 1975 για να χτίσουμε την άκρα αριστερά. Ο Κωστής ήρθε μετά τότε που κάναμε το δελτίο συζήτησης. Σιγά σιγά φτιάχτηκε, σύντομα δηλαδή, σε κάποιους μήνες, ο κομμουνιστικός κύκλος, έτσι το ήθελε να το ονομάσει ο Κωστής. Δεν είναι τυχαίο που είναι κύκλος. Ο κύκλος δεν έχει αρχηγό, δεν έχει αρχή και τέλος ο κύκλος. Έχει σημασία ότι είναι κύκλος. Κάποια στιγμή είπαμε ρε κουμπάρε, δεν γίνεται να πάμε έτσι, να κάνουμε ένα στέκι, αφού μεγάλωνε το κίνημα. Φτιάξαμε τον με πράγματα χειροποίητα, με παλιοέπιπλα, με έπιπλα που έκανα στο εργοστάσιο του πατέρα μου εγώ, τραπέζια, που βοήθησε. Εκόνακον, θέλοντας και εμείς δηλαδή ο παπάς μου, διότι πόξω είχε μια τεράστια χαλκογραφία που έγραφε προλάτης με ένα σφυροδρέπανο. Και ο γύρος μου ήταν να πάθει αποπληξία. Και τελικά καταλήξαμε να κάνουμε ένα βιβλιοπωλείο, μπειραρία καφενείων, σουβλιγίδικο. Λειτουργήσαμε τον ένα χρόνο και μετά εγώ έφυγα διότι ερωτεύτηκα μια κοπέλα και πούλησα τα πότη είχα μια βέσπα και πούλησα γιατί στο Παρίσι έμεινε ένα χρόνο και είχα τον Κωστή μόνον του και ο Κωστής επειδή είναι ένας άθλιος επιχειρηματίας, άθλιος μιλούμε, επάτησε την δουλειά. Γύρω στο 85 μετά από πολλές αποτυχημένες προσπάθειες να ξαναξεκινήσουμε κάτι, όπως μου είπαν και δέχομαι το ευχαρίστως, όλες μας οι δουλειές είναι μεσοδόχοι. Ξεκινήσαμε περίπου έτσι στο αυθόρμητο, το εντός των τυχών, που έγινε μια κάποια συσπήρωση οικολογικό-αριστερή, να την πούμε, απόπειρα, επιχείρημα να κάνουμε δηλαδή αυτό το πράγμα. Τα πρώτα τεύχη ήταν απολύτικα. Βασικά μιλούσαν για την εντός των τυχών Λευκοσία, για την περιβαλλοντική αξία της εντός των τυχών Λευκοσίας. Η παλιά Λευκοσία το 80 ήταν μια πόλη έρημη, ήταν ένας ανεξερεύνητος κόσμος, να σου το βάλω έτσι.
Ήδη που το 1964 είχε αρχίσει να φθήνει η Παγιά Λευκωσία λόγω της πράσινης γραμμής, το 1974 λόγω της γυτνίασης με τους Τούρκους και της έντασης που υπήρχε στην πράσινη γραμμή, διότι πρέπει να φανταστείτε ότι μέχρι και το, τι να σου πω τώρα, μέχρι και το 84-85 είχε διαμάχες στην νεκρή ζώνη. Δηλαδή έσυρναν πέτρες, σφαίρες, ξετοιμάζονταν οι δικοί μας με τους άλλους. I asked Ibrahim Aziz, what is the alternative left in Cyprus apart from AGEL? And they said, well, there are these group of young people who are extremists, extreme left, and they're not, they're not part of AGEL. And I came into the walled city, and up to today, I really don't know where this house was that I came. And I came and found Kostis. Σιγά σιγά το εντός έγινε και πολιτικό. Και είχε μέσα διάφορους που γράφαν πολιτικά άρθρια. Λοιπόν, επιλέξαμε την Παγιά Λευκωσία για τον λόγο. Ήταν μια πόλη έρημη, μια πόλη η οποία συμβόλιζε ακριβώς την ένταση και την αποτυχία του συστήματος, διότι έγινε μια εισβολή, είχε πρόσφυγες, ενώ θα μπορούσαμε να ζούσαμε ειρηνικά. Λοιπόν, και επίσης ήταν έρημη πόλη και ήταν αιτίας σου την ψευδέστηση ότι μπορείς να χτίσεις έναν νέο κόσμο εξ υπαρχής. Εμείς είχαμε μια ψευδέστηση ότι η Παγιά Λευκωσία θα μπορούσε να είναι το πράγμα. Ένας τόπος δηλαδή που δεν ισχύουν οι νοοτροπίες, οι νόρμες, οι νόμοι της υπόλοιπης Κυπριακής Δημοκρατίας. Που εν μέρει ήταν αλήθεια. Δεν κυκλοφόραν αστυνομία. Δεν ασχολούνταν κανένας με που παρκάρισες το αυτοκίνητο σου ή όχι. Αν είχες ρεύμα για μεν είχες. Αν είχες άδεια καφενείου ή αν δεν είχες. Δηλαδή ήταν παρατημένη. Και ήταν πεδίο δράσης λαμπρών για νέους ανθρώπους με ελπίδες για κάτι καλύτερο, δεν ξέρω. Εξού και όλοι μαζευτήκαν στην Παγιά Λευκωσία από τότε. Ο Κωστής είχε μια μανία με τον τείχο. Ήταν ερωτευμένος με τον τείχο για να το ρίξει κάτω. Επίενε πάντα και ο Γιώργος με στούλαν και μετά επιέναμε δίπλα από το τείχος. Το τείχος της Λευκωσίας, τον Ολυμπιακό. Τι ποίηση θεϊκή. Θυμηθείτε όλοι που ήταν η Κύπρος, που ήταν του η πόλη που αγάπησε τόσο πολλά την εντός των τυχών το 1990. Τότε που του κάμναν επίθεση όλοι. Ήταν χωρισμένοι με έναν τείχο που μοιάζε με συνοικό. Ο Κωστής επέμενε. Σαν να εκράτηνε έναν σεπαρνούι και μάχη του να ανοίξει τρύπες στο τείχος. Εκτός που τους χωρισμούς, τους προσωρινούς και τους μόνιμους, επλάσαν και τους διαχωρισμούς. Και καταφέρασαν με χίλια ζόρκα να τους υλικοποιήσουν, να τους κάνουν φανερούς, και μες στα μυαλά μας και μες στα καντούνια μας. Εσπήραν ναρκοπαίδια στη γη και πλαστήσαν τα ναρκωμένα παιδεία, της ναρκωμένης παιδείας. Του δε ξεχνώ, του δε λαλώ, του δε με κόφτει. Έτσι, εγαντζωθήκαμε κι εμείς στο φάντασμα ενός παρελθόντος που δεν εθνήσαμε ποτέ, αλλά θανατώνει μας καθημερινά. Το όριο σε τούτο νησί λειτουργεί πρώτα και κυρίως ως συγκροτησιακή αρχή της ταυτότητας. Μιας ταυτότητας που πλέκεται με το υφάδι της έλλειψης ενδιαφέροντος, του μίσους και της ανοικιότητας για το άλλο. Οι θάλασσες, τα ποτάμια, οι λίμνες, φυσικά όρια που με τα χρόνια καταφέραμε να τα διασχίζουμε. Μα τα σύνορα τα εθνικά είναι εμποτισμένα με την κατάρα του αδιαμεσολάβητου, του αδιαπέραστου. Και μην ίσκουμε να χάσκουμε που κάτι παραθυρούθηκε στο τείχος που στην ουσία είναι και φτιαγμένα για να θωρούν τη ζωή στο ποτζί, αλλά για να μπορούν να σημαδεύουν με τα πιστόλια τους μέσω του φόβου στα σώματα άλλων φοβισμένων. Και ποτζί και ποδά. Εφυτέψασαν βαρέλες για να με θεωρούμε, να μην ακούμε. Και βαφτίσαν το πράσινη γραμμή, για shield hat, buffer zone, νεκρά ζώνη. Οτιδήποτε άλλο που νεκρή είναι. Σε ένα χρόνο που έχουμε το σπίτι. Μπράβο. Τίποτα να μας βράχει, εσύ ήσουν. Είσαι στη Συρία. Καλά. Ρε πώς έχουμε ρε. Και είμαστε κάποτε εδώ. Εγώ ρε. Κάπου, εδώ μην νομίζω δεν έχει πράσινη γραμμή.
Όχι ρε τούτο, πάει έτσι. Η πράσινη γραμμή της Λευκωσίας χωρίζει την πόλη σε δύο κόσμους παράλληλους για πολλά χρόνια. Οι πολυάριθμοι στρατοί που κινούνται κατά μήκος της καθορίζουν την ως το αδιαπέραστον όριο, ενώ παράλληλα ενσαρκώνουν τη βία μέσα από την οποία τούτη γραμμή χαράχτηκε. Οι βαρέλες που κόφουν τους δρόμους της πόλης είναι η αδιαπέραστη γραμμή, η παρακμιακή αισθητική του χώρου και η κατάργηση του χρόνου. Το όριο, το σύνορο, αποτελεί βιότοπο για χιλιάδες άλλα ζώα για τα οποία οι βαρέλες, τα τέλεια και η υπόλοιπη μιλιταριστική αρχαιολογία σηματοδοτούν την αρχή παρά το τέλος. Στο σημείο όπου τα ανθρώπινα πόθηκια κάνουν το τελευταίο επιτρεπτό βήμα, ξεκινά ένας άλλος κόσμος. Ένας κόσμος που υπάρχει στο ενδιάμεσο. Είπε μου ένας φίλος κάποτε ότι η νεκρά ζώνη είναι η θάλασσα της Λευκωσίας. Το σημείο όπου πάεις να κάτσεις και να σκεφτείς με φόντον τον άπιαστον ορίζοντα, όπως στην άκρη ενός φαντασιακού ωκεανού ή μιας τάτσας θάλασσας. Όπως στις ερήμους ή σε κάθε τόπο σε διαδικασία ερημοποίησης, κάθε εικόνα ή ιδέα νερού φέρνει στους ανθρώπους τον βιοτόπο την αίσθηση της γένεσης. Άμα συνάονται τα σύννεφα που το βορρά για που τον νότο, άμα πιάνουν τα νερά τα σιωνωτά, τα μάτια γεμώνουν ελπίδα και τα σώματα γίνονται πιο ελαφριά. Που την άλλη, ο θάνατος στην έρημο ή σε κάθε τόπο σε διαδικασία ερημοποίησης έχει το βάρος του ήλιου και σκόνη κολλά μες στα πνευμόνια. Στην Κύπρο, η πιο μεγάλη μοναξιά είναι η λαλάρα του Ιούλη. Όταν ήμασταν μικροί με τον Κωστή, θυμάμαι ότι συζητούσαμε μεταξύ μας το πράγμα, ήταν που σημαίνει να είμαστε Κυπραίοι και όχι Έλληνες. Ο Κωστής μέχρι σε κάποιο στάδιο της ζωής του όταν ήταν μικρής θεωρούσε ότι ήταν Έλληνας. Εγώ προσπάθησα να μου πεις ότι είμαστε Κυπραίοι που είμαστε άλλο πράγμα από τους Έλληνες. Είμαστε ένα μείγμα διαφόρων των λαοτήτων της περιοχής μας τούτης, ας πούμε. Λοιπόν, επομένως υποστηρίζω ότι η ανεξαρτησιακή συνείδηση δεν ξέρω πώς μας γεννήθηκε εμάς, μπορούμε να το αναλύσουμε. Πώς γεννήθηκε η συνείδηση μας αυτή μέσα στη δεκαετία του 60. Μπορώ να σας πω όμως άμεσα ότι ήταν εναντίον των καθηγητών μου, παραδείγματος χάρη. Εναντίον της παιδείας που προλάμβανε. Θέλετε να σας πω μια εικόνα πολύ χαρακτηριστική. Είμαστε 48 μαθητές μέσα στην τάξη. Έκανε μας μάθημα ο Παπαφώτης, ο γνωστός, με το ένα χέρι. Και κάτι έλεγε, ένα θυμάμαι ακριβώς ποιο ήταν το θέμα, νομίζω είναι η ιστορία μου έκανε. Και λέει, εξάλλου λέει, υπάρχει κανένας Έλληνας Κύπριος που είναι υπέρ της ανεξαρτησίας. Και είδε έτσι μέσα στην τάξη. Θωρώ το μάτι του στην άκρη της γωνιάς, πας στην έδρα και χρυλώνει ξαφνικά και παρακολουθώ την ευθεία και πέφτει το μάτι μου στο διπλανό πίσω το Γαβρία Γαβριλίδη, ο οποίος εκούμπαν το χέρι του πας στο θρανείο και ήταν έτσι. Είπα σας ότι εγώ ήμουν σε μια θέση μετάβασης από την Ένωση στην ανεξαρτησία με τις εποχές και από τη χριστιανοσύνη στην αθεία, διότι πήγαινε μαζί η Ελλάδα σε Ελλήνων χριστιανών πριν την Χούντα φυσικά. Αρπάσει το ρε παιδιά που το τέλος της τάξης με το ανάμιση χέρι που είχε, δεν ξέρω, μέσα στο νου μου το βλέπω τον Γαβρία να πετά ένα αερίος και να τον πετάσει έξω από την τάξη. Λοιπόν, επομένως εμείς είμαστε ως μαθητές που τα 14-15 μου που ξεκινώ να σκέφτομαι ότι βρω πολιτικά τέλος παντών, ήμουν ανεξαρτησιακός και πήγα στο ΑΚΕΛ για εξαιτίας του Γαβρία και ακείον το Σερούι. Το να περάσεις από έναν δημοτικό
που έχει εθνικιστές δασκάλους, το πιο πιθανό είναι να καταλήξει και εσύ εθνικιστής. Εμείς είχαμε εθνικιστές δασκάλους, μάλιστα είχαμε 2 στελέχη της ΕΟΚΑ. Ο ένας, ο οποίος ήταν δασκάλος του αδερφού μου, του Κωστή, στην 5η του Δημοτικού και 6 χρόνια ακριβώς αργότερα δάσκαλος με εμένα, ήταν ένας αγωνιστής της ΕΟΚΑ, ο οποίος έτυχε να είναι και χαρισματικός δάσκαλος, ο οποίος μπορώ να πω ότι έπαιξε κάποιο ρόλο στο να δούμε θετικά την ένωση με την Ελλάδα, παρόλα τα ερωτηματικά που είχαμε λόγω της οικογενειακής αριστερής μας παράδοσης. Επομένως, σαν αριστερός ο πατέρας μου προσπάθησε να δείξει μια άλλη κατεύθυνση, την οποία τελικά τα κατάφερε να το κάνει. Αργότερα ο αδερφός μου μεγάλος έπαιξε τον ίδιο ρόλο πάνω μου εμένα, όταν ήμουν εγώ 5η του Δημοτικού, που επαρασύρθηκα από τον ίδιο δάσκαλο κτλ. Μία φορά πριν 5-6-10 χρόνια μίλουμε με τον Μακαρίτη, τον σύντροφο, τον φίλο τον Παγιάτα. Κουβεντιάζοντας για τη δεκαετία του 60, είπα του, ξέρεις, εμείς οι ανεξαρτησιακοί των καιρών του σχολείου, και λέει μου, στοπ, ελαρούσετε ανεξαρτησιακοί. Λέω του, φυσικά τι ελαρούσαν. Λέει μου, δεν θα σου πω εγώ να μου ελαρούσετε. Τέλος πάντων, υπονοούσε ο άνθρωπος ότι μετέφερα εικόνες, τα πιστεύω μου, του μέλλοντος, ενώ του μετά το 1974, ότι τα μετέφερα πίσω στη δεκαετία του 60. Λοιπόν, έτσι σκέφτηκα σοβαρά αυτό το θέμα και ο φίλος μου ο Παγιάτης είχε σοβαρό λάθος. Δυστυχώς ο φίλος μου ο Σοφοκλής λείπει που δαμε. Αλλιώς θα είχα και έναν, ας πούμε, μάρτυρα, διότι είμαστε συμμαθητές και βαδίσαμε πολιτικά μαζί. Σε κάποιο στάδιο της ζωής μας, δηλαδή μιλώ και για τον Κωστή και για μένα, θεωρούσαμε ότι ήμασταν Κυπραίοι τελεία. Δηλαδή όχι Ελληνοκύπροι. Και γι' αυτό και η σχέση μας με τους Τουρκοκύπριους ήταν το πράγμα. Δεν θεωρήσαμε ότι εκείνοι ήταν Τούρκοι Κυπραίοι, ας πούμε, θεωρήσαμε ότι είμαστε Κυπραίοι και οι μεν και οι δεν. Δεν νιώχαμε σαν Ελληνοκύπριων, σαν των Τουρκοκύπριων. Είμαστε δυο σύντροφοι. Βγαίναμε με την Λίμνια, Πάφος. Έρχεται ο Κωστής, βγαίναμε Λεύκα, Καρπάση. Συνεχώς βγαίναμε καφές, καφενεία. Μελετούαμε συνεχώς τον κόσμο. Ναι. Και τότε Ελληνοκύπροι, Τουρκοκύπροι φοβούνται, να σου πω. Μόνο οι συντεχνίες έρχονταν κοντά στα γραφεία. Εμείς βγαίναμε ολόισα, έτσι να σου πω, ολόισα. Εν είχαμε φόβο, και είχαμε την πιστοσύνη του κόσμου. Yani bu dostluklar gerçekten çok zor. Çok örneği de yok. Yani ateşten geçmiş bir dostluktur yani. Και επειδή η αριστερά ήταν αυτή που οργάνωσε το ταξικό κίνημα Ελληνοκύπροι και Τουρκοκύπροι μαζί, ήταν αυτή η οποία είδε την άλλη κοινότητα ως φίλο και ως σύμμαχο. Και θεωρώ ότι μέσα σε αυτήν την πάλη εξελίχθηκε η εργατική συνείδηση, η οποία ακολούθησε τα χρόνια μετά. Είναι γι' αυτό που λέω ότι η κυπριακή συνείδηση σχετίζεται με την αριστερά και όχι με την δεξιά, η οποία δεξιά ήταν εναντίον των εργατικών αγώνων. Οπότε η εμπειρία της αριστεράς στην κοινή της δράση με την άλλη κοινότητα ανάπτυξε αυτήν την κυπριακή συνείδηση. Η γλώσσα και οι έννοιες που παράγει ανοίγουν πόρτες, ανοίγουν δρόμους, πλέουν μες στα ποταμούθηκια μες στο ανίδρον καλοτζέρι. Ως αναζωογονημένες οι έννοιες διαμορφώνουν το τοπίο. Ως λόγος και αντικλείδι, η γλώσσα γίνεται όπλο μας και λεπίδι. Έτσι, η κυπριακή συνείδηση, μέσα στη μοναξιά της και την περιθωριακή της υπεροψία, ποδοπατημένη μεταξύ των γιγάντιων αντιπάλων της, εκφράζει τη ριζοσπαστικοποίηση μιας γενιάς που θέλησε να υπερβεί τη μυσαλλοδοξία της μεγάλης αφήγησης του έθνους. Και ποιου έθνους, του ποτσί για του ποδά. Ή του κάθε έθνους. Μια συνεχής αγωνία για το ποιαν ταυτότητα μπορούν οι κάτοικοι του νησιού να αποδεχτούν. Μια συνεχής αγωνία για το αν χρειάζεται καν μια ταυτότητα. Η ιστορία της κυπριακής συνείδησης
είναι η ταραχώδης προσπάθεια προσδιορισμού της. Για τις γενιές που έζησαν την εμπειρία της συνύπαρξης, έστω και αποσπασματικά, η κυπριακότητα εμπόρεσε να προσδιοριστεί στη βάση των συναισθημάτων αλλά και της άρνησης να εξαρτηθούν από κάθε λογής μητέρες. Εμείς όμως, μεγαλωμένοι μες στην κανονικοποίηση της διχοτόμησης, ανίκανοι να προσδιορίσουμε τα φαντασιακά μας στην πραγματικότητα, σκιτσάραμε γεωγραφίες που ήθελαν να υπερβαίνουν τον καιρό λόγω του Κυπριακού, με μια αφέλεια που υποβίβαζε το οικείο για χάρη του οικουμενικού. Γεννημένοι και μεγαλωμένοι μες στα ερειπωμένα πολυβολία και τους κομμένους δρόμους της πόλης, τοπία τα οποία λειτουργούσαν πρώτα σαν παιδότοποι και ύστερα σαν στέκια αγαπημένα, ήρθαμε να βρούμε την κυπριακή συνείδηση ως εργαλείο σύνδεσης του δαμέ με το τζαμέ, ως ανάγκη επανανοηματοδότησης μιας κατάστασης απαθούς, ως το δικαίωμα ζωής στην Κύπρο χωρίς κυπριακό πρόβλημα. Μέσα στη δεκαετία του 80 βρέθηκε στην Κύπρο μια αντιπροσωπεία του Πράσινου Κόμματος. Και μετά από συνομιλίες που είχαμε στα πλαίσια του εντός των τυχών, ας πούμε, προέκυψε να οργανωθεί ένα συνέδριο Ελληνοκυπρίων και Τουρκοκυπρίων ατόμων στο Βερολίνο. Ήταν μια δύσκολη υπόθεση. Ωραία, πήρε 2,5 χρόνια από την ώρα που το αποφασίσαμε, που αποφασίστηκε ως την ώρα που εγίνηκε. Και κάναμε αυτή την πρώτη συνάντηση που έδωκε γένεση στο πρώτο δικοινοτικό κίνημα που εξέχασα ακριβώς πώς ονομάζεται, το οποίο συνεδρίασε μερικές φορές στο Λίδρα Παλάς. Ναι. Μετά το 1974 είναι πρώτο διοικητικό αφίσα. Πρώτο. Στο Βερολίνο πήραμε σκέψη, πήραμε την απόφαση και μετά τυπώσαμε την. But yes, it was a milestone because it was the very first time that it was almost like a platform of the left and the alternative, and that's what the significance of it was. For the first time, people from different backgrounds and maybe even political positions, but on the left, outside the AGN, were able to come together and present papers on different subjects of what it is, what needs to be done in that sense. Μετά ήρθαμε Κύπρου και φωνάξαμε πιο πολλούς κόσμος στο Λίτρα Παλάς. Όλες οι συζητήσεις ήταν στο Λίτρα Παλάς και πρώτη φορά ανεξάρτητα Özgürce. Δεν είχε κάποιος για... Δεν είχαμε ενωμένα έθνη. Εμείς τα κανονίζαμε και είναι πρώτη φορά στην ιστορία της Κύπρου και τότε το κράτος, τουρκοκυπριακή πλευρά, τουρκελετή, άρχισε να μας παρακολουθεί συνεχώς. Εγώ δεν μας άεινε, κανονίζαμε τα, εμποίζαν, ξέρετε, τότε ήταν ολόφρεμα. Συνεχώς παρακολουθούν, έβαλαν τις πόμπες, συνεχώς έβαλαν μας φύλακοι, έτσι ήταν τα πράγματα. Chiller period το λέω, chiller period το λέω. Πολλές φορές δεν τα καταφέρναμε, πήγαιναμε μπίλα, συνεχίζαμε στην μπίλα. Συνεχώς βρίσκαμε ουρόμους, δεν τα λέω να σου πω, yollar bulurduk. Συνεχώς βρίσκαμε ουρόμους και συνεχίζαμε. Φυσικά για μένα το πιο σημαντικό είναι το πράγμα, να υπάρξει μια κυπριακή αριστερά. Ανεξάρτητα αν έχει μέσα τουρκόφωνους ή ελληνόφωνους.
Εγώ νομίζω ότι παραπάνω βρίσκουμε μέσα όσον αφορά τα περιοδικά, ας πούμε, στο εξυπαρχής. Και αμέ πρέπει να εφορμάραμε αυτό το πράγμα που λέμε κυπριακότητα. Λοιπόν, εγώ ήρθα σε αυτόν τον χώρο όταν ήμουν περίπου 18 χρονών, γύρω στο 1999, για να πιάσω το πρώτο τεύχος του περιοδικού εξυπαρχής, το οποίο, ξέρετε, τότε μια συντακτική ομάδα με τον Κωστή τον Αχνιώτη. Για μένα 60 χρόνια και ο πόνος σε τόσο χώρος θα μένα ήταν σημαντικός, γιατί διευρύθηκε η αντίληψη μου για το τι είναι η Κύπρος και ποιοι είναι οι άνθρωποι της. Που μου αποκαλύφθηκε στην ουσία μια άλλη Κύπρος, μια Κύπρος που ήταν αόρατη και γεωγραφικά και ακόμα ήταν κλειστά τα οδοφράγματα, αλλά και πολιτικά, ιδεολογικά. Θα πω μια αφού είμαι γέρος δικαιωμένα να ρωτήσω μερικές ιστοριούλες τέλος πάντων. Το 1974 το Σεπτέμβρη είδα στην γαλλική τηλεόραση. Είχα φύγει από τον πόλεμο από τα κάτω, βρέθηκα στη Γαλλία και είδα στην γαλλική τηλεόραση να ξηθάφκουν τους φαμένους της Αρόα ή του Σαντελάδη. Αυτό το πράγμα είναι δημοσίως κάτω από τα φώτα του Διεθνών Πρακτορείου. Είδα το στην τηλεόραση. Λοιπόν, έγινε και μια συζήτηση με Αρτινατών και τα λοιπά και μας διοχετεύθηκε από την Κύπρο ότι είναι τουρκική προπαγάνδα και το εδείχτηκα αμέσως. Δεν χρειάστηκε κόπος για να με πείσουν ότι είναι τουρκική προπαγάνδα. Το 1989 νομίζω, η 90 κάπου και αμέ, βρέθηκα για πρώτη φορά στα κατεχόμενα σαν δημοσιογράφος. Και δήθεν τυχαία επήρε μας ο Κηπίδης και εξαπώνησε μας μπροστά από το νεκροταφείο που ήταν οι θαμμένοι τούτοι, χωρίς να μας πει τίποτε ο Παγάσας, και έφυγα, εκάπνιζα τότε, τέλειωσε ο διάδρομος στον οποίο περπάτω και ευρέθηκα ξαφνικά, μπροστά μου είχε έναν τάφο, ότι έγραφε 9 ονόματα και ότι τα επίθετα για τον 9 ήταν το ίδιο, ήταν ότι ούλες ήταν γενέσεις και ότι είχε και έναν νήπιο νούμινου. Λοιπόν, ρε παιδιά, ελιγήσαν τα πόθηκια μου, διαλύθηκε ο πόντος μου. Και εσύ, τέλος πάντων, ήρθαμε πίσω, γράψαμε διάφορα κείμενα που δεν μου τα δημοσίευσε κανένας. Είχε κλείσει το στον τυχό. Πέρασε ο καιρός. Πριν καμιά 10 χρόνια ξύπνησα έναν πρωί. Έτσι που κάθεσαι, ξυπνάς και περιμένεις έτσι καμιά ώρα ώστε να ξυπνήσεις τέλεια κτλ. Και αντιλήφθηκα 10 χρόνια, 15 χρόνια μετά το 90 που είδα τους τάφους, ότι τους τάφους έξερα τους που το 74 που τους είδα στην τηλεόραση. Λοιπόν, εάν σιωπήσεις δαμε, ακούεις που δίπλα τις φωνές των άλλων. Που είναι, διότι η νεκρή ζώνη έχει έναν εύρος, ας πούμε, 50 μέτρα, 20 μέτρα, ανάλογα. Και ακριβώς που πίσω, όπως ζούμε εμείς δαμε και μιλούμε, υπάρχουν οικογένειες Τουρκοκυπρίων που ζουν, τις οποίες όμως εμείς δεν είδαμε ποτέ. Τόσο πολλά εδρεωμένο ήταν το αίσθημα ότι οι άλλοι, η νεκρή ζώνη είναι όλη η Βόρειος Κύπρος ως συνέχεια της νεκρής ζώνης, νεκρή. Είναι το ότι εγώ θυμάμαι μια φορά ευκήκα ελούνου μου ντίτσιρος σε έναν μπαλκόνι μπας στην πράσινη γραμμή, διότι δεν είχα νερό και έφεραν μπουκάλες, και απέναντι μου ήταν ο στρατιώτης ο Τούρκος και θόρεμε. Εντάξει, δεν αντράπηκα, διότι δεν υπήρχε. Δηλαδή θωρείμαι. Αλλά δεν πρόκειται να συναπαντηθούμε ξανά και να πει ρε μαλάκα μα ήσουν τίτσιρος ή μπορούσαν να με θεωρούσαν και από τα σπίτια Τουρκοκύπροι που ελούν μου γυμνός. Δεν είχα την αίσθηση της ντροπής, διότι απλούστατα εκείνοι δεν υπήρχαν. Ώσπου και ανοίξαν τα φράγματα και αυτό ήταν τόσο σοκ για μένα. Το άνοιγμα των φραγμάτων είναι η πιο σημαντική στιγμή στη σύγχρονη ιστορία της Κύπρου και δεν μπορεί κανένας να μας την πιάει και νομίζω ότι είναι το ωραίο.
είναι το πιο μεγάλο χτύπημα στον εθνικισμό και στη διχοτόμηση και στο διαχωρισμό. Το πιο μεγάλο χτύπημα ήταν το κυρίαρχο εθνικιστικό αφήγημα που έθελε τους Τουρκοκύπριους αόρατους ή στην καλύτερη περίπτωση σετεριστές των περιουσιών των Ελληνοκυπρίων, ατύλες ή τέρατα. Η μάμα χαίρεσε. Πρώτη φορά που να περάσετε. Πρώτη φορά που να περάσετε. Πώς νιώθετε? Καλά νιώθουμε. Να πάτε στο Ματιάτι δηλαδή τώρα. Μάλιστα, θέλω να πάω. Έχετε φίλους δηλαδή γνώσεις? Εδώ, Ματιάτι είναι συντός. Ματιάτι είναι συντός. Οργανώσουμε. Αντικείμενο συζήτησης μας σήμερα, η δημιουργία και η λειτουργία εδώ και κάποια χρόνια της πλατφόρμας Ελληνοκυπρίων και Τουρκοκυπρίων εκπαιδευτικών Ενωμένη Κύπρος. Μαζί μας στον ραδιοθάλαμο τρία βασικά στελέχη των εκπαιδευτικών εκείνων και από τις δύο κοινότητες της Κύπρου που πιστεύουν στην ανάγκη ειρηνικής συμβίωσης Ελληνοκυπρίων και Τουρκοκυπρίων σε μια κοινή πατρίδα. Κοιτάξτε, οι Τουρκοκύπριοι εκπαιδευτικοί είναι μπροστάριδες στους αγώνες της κοινότητας τους. Από τη δική μας την πλευρά, το ελληνοκυπριακό σχολείο είναι συνυφασμένο με την ιδεολογία της Ένωσης. Λες και δεν υπάρχει κάποια απόσταση από το δεξίνι. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, εμείς μειοψηφούμε μέσα στο δικό μας χώρο ως πλατφόρμα εκπαιδευτικών, αλλά υπάρχουμε και εντυπωσιάζουμε κιόλας από το ότι υπάρχουμε πραγματικά. Εμείς έχουμε δημιουργηθεί το 2004, είμαστε παιδιά της ήττας μας. Κάποια στιγμή η πλατφόρμα των εκπαιδευτικών, την οποία είχε οργανώσει ο Κωστής μαζί με άλλους εκπαιδευτικούς το 2004 τον Οκτώβρη, άρχισε να κάνει επισκέψεις Ελληνοκυπρίων στο βορρά και Τουρκοκυπρίων στο νότο. Θυμούμε πολλά χαρακτηριστικά την πρώτη επίσκεψη που οργανώσαμε με Τουρκοκύπριους μαθητές στο νότο. Βγαίναμε Λάρνακα μέσα σε ένα-δυο λεωφορεία και θυμούμε ότι οι μαθητές και οι μαθητρίες τραγουδούσαν τον Μπέλα Τσάο στα τουρκικά και κάναμε μεγάλη εντύπωση. Είναι κάτι που έκαμε με να συνειδητοποιήσω εκείνο που συνειδητοποιούσα στην φάση, δηλαδή μετά την διάνοιξη των φραγμάτων, ότι πέρασε από μια φάση διαδικασία ριζοσπαστικοποίησης η τουρκοκυπριακή κοινότητα και νεολαία. ...2000'li yıllar aslında bir halk ayaklanmasıdır, bir isyandır ve çok derinlikli bir isyandır. Köy, kasaba, mahalle, şehir, her şey ayaktaydı. Ve tabii çok kritik günlerdi o günler yine. İnönü Meydanı işte marka oldu o günlerde. Mitinglerin neredeyse tamamı oradaydı. 2001'di yanılmıyorsam, 2002 de olabilir, sorun değil. Belediye işçileri temizlik yaparken o ateşli, hararetli mücadele içerisinde 3 tane TNT bombayı bir çitin altında fark ettiler. Ve tabii hemen müdahale yapıldı ve bütün alan tarandı. Ama basın da fark etti olayı tabii. Duyuldu, o gün miting günüydü tabii. Ve duyuldu orada TNT bombaların olduğu, ama gerileyecekleri yerde, eksilecekleri yerde kalabalıklar daha da arttı. Çok önemli bir olaydı o. Ve Gosti yine telefonun başındaydı. Bir hareket başlamıştı çünkü. Barışçı bir hareket başlamıştı. Barıştan yana bir hareket başlamıştı ve Gosti yine telefonun ucundaydı. Ne yaparız, ne ederiz? Şimdi sıra bizde demiştim. Onu da hiç unutmam. Şimdi sıra bizde demiştim.
ve 2003'e kadar bu hareket büyüyerek geldi. Kapıların açılmasına kadar. Ve kucaklaştık da 2003'te. Έχουμε την εντύπωση ότι στα κατεχόμενα υπάρχει δικτατορία ή όχι ακριβώς δημοκρατία, ή ότι οι άνθρωποι δεν μπορούν να μιλήσουν κτλ. Και είμαι βέβαιος ότι αν συγκρίνουμε τα συντάγματα, είναι πιθανόν, πολύ πιθανόν, στην πλευρά μας να έχουμε ένα κράτος δικαίου πιο αναψυγμένο κτλ. Αλλά βλέπετε τη διαφορά στη δημοκρατία. Την κάνει η δράση του κόσμου. Δηλαδή το πιο σημαντικό δεν είναι να έχεις ένα σύλλογο. Το πιο σημαντικό είναι να θέλεις να πάρεις την τύχη σου στα χέρια σου. Να θέλεις να διευρύνεις τα περιθώρια που σου παρέχονται και όχι να τα στενεύεις. Τα δημοψηφίσματα το 2004 το ΑΚΕΛ και με εκείνον τον περίεργο τρόπο που είπε ναι όχι και μπουρδούκλωσε τέλος πάντων ακόμα και την αντίσταση του Νέντερ που υπήρχε μέσα στην αριστερά. Ήταν μια γροθιά στο μαλακόν υπογάστριο του τουρκοκυπριακού κινήματος. Εκείνη την ώρα, για πρώτη φορά μετά από δεκαετίες στην Κύπρο, είχαμε έναν δυνατό σηκωμένο κίνημα μέσα στους δρόμους. Ήταν τουρκοκυπριακό, μα ήταν κυπριακό κιόλας, στο κάτω-κάτω. Και αριστερά και ο λαός hayal kırıklığına uğradı. Ama εμείς με τον Κωστίν όχι. Μετά το ψήφισμα για τον Λοκμαζί, για τον Λίτρα, ήβραμε δρόμο και ξεκινήσαμε. Δεν έχασαμε λεπτό. Και όλος ο κόσμος ξέρει για τον Λοκμαζί, για την Λίτρα, ήταν δεύτερος αγώνας για λόγω στην Κύπρο. Είναι μεγάλος αγώνας. Σε κάθε χαραμαθιά που ανεί, ο τυφλοπόντικας φωλιάζει. Γεννημένος και μεγαλωμένος μες στο βαθύ πισούρι, σκάφκει σειράγγες. Γυρεύκει να λώσει την πόλη των δολοφόνων αντίστροφα και υπόγεια. Κι όσον περνά ο καιρός, όσο πιο πολλά λιώνουν οι βαρέλες μες στις στράτες και τα καντούνια, τόσο σφίγγει το κουγκρί που τις κρατά μαζί μες στα μυαλά και τις ψυχές των ανθρώπων. Μια δεκαετία μετά που μας πρωτομίλησε η ιστορία των Μαθιού πως σιωπάζει, και ενώ συνεχίζουμε να ψάχνουμε τη γλώσσα για να μιλούμε για τους θανάτους, για εκείνους που εφύγαν, μα πιο πολλά για εκείνους που ενάρτουν, εξιαστήκαμε να τατεύκουμε τις ίδιες λέξεις πάλι με όποια γλώσσα να βρούμε. Στη Λευκοσία, τη μόνη πόλη που έχει 2 φορές πρωτεύουσα, μαχούμαστε κι εμείς να είμαστε 2 φορές χωραΐδες. Που τον Ακάμανο στη Μεσαωρία και που την Καρπασία στη θάλασσα της Λευκοσίας διαγράφουμε καινούργιες πράσινες γραμμές που σε τίποτε μοιάζουν με τις νεκροζώνες της πράσινης γραμμής. The struggle against destruction of ecology, ecological movements, has positive impact on unification of the island. That's what I believe. Because when we talk about our commons, common lands, then our struggle become common. And also, probably the nature itself is the most common, is our most common part of Cypriot consciousness. Because we can share different thoughts, we can share different values, we can share different perspectives on anything, but we are sharing the same common nature. It seems like the ecological struggle has become the stepping stone of gaining that toupee that Kostis was talking about. His major contribution, at least in my personal view, Kostis was reading the book scene and was developing a social ecology perspective in the mid-80s that is actually developed 30 years after it by a new generation.
έμαθε τούτος που τους φίλους της γης, μια ομάδα οικολογική στην Κύπρο τότε, που Άγγλους όμως, Άγγλους που κατοικούν στην Κύπρο, ότι ο Φωτιάδης ήθελε να χτίσει τον Ακάμα. Είπαμε να Παναγία μου να καταστραφεί το τελευταίο κομμάτι που έμεινε, Παρθένων, στην Κύπρο. Οπότε γράψαμε μια επιστολή την οποία έχω, λοιπόν, και δημοσιεύσαμε στις εφημερίδες καλώντας κόσμο να έρθει στο καφενείο τα καλά καθούμενα για να γίνει η πρώτη ιδρυτική συνέλευση μιας ομάδας των φίλων του Ακάμα που θα προσπαθήσουν να σώσουν τον Ακάμα από τα νύχια του Φωτιάδη. Και συνάχτηκε ένας κόσμος. Και κλείσαμε μαζί με τον Κωστή, θυμούμε, και λεωφορεία, έβαλαμε τους μέσα και πήγαμε ένα Σαββατοκυριακό στον Ακάμα να δούμε πού είναι ο Ακάμας. Δεν ξέραμε ποιος είναι ο Ακάμα. Πήγαμε τους, περπατήσαμε στον Ακάμα κάτω, είδαν το από αυτήν, ενθουσιαστήκαν. Έχει που το 86, 85-86 που ξεκίνησε το πράγμα. Καταφέραμε να σώσουμε τον Ακάμα. Μπλοκαρίστηκε ο Φωτιάδης και ως σήμερα δεν καταφέραμε να χτίσει. Σε εκείνο το διάστημα δυστυχώς ο αριστερός χώρος υπέστη μια ήττα, με την έννοια ότι πιστεύω λόγω αμορφωσιάς του αριστερού χώρου, λόγω πολιτικής ανεπάρκειας του αριστερού χώρου, εκερδίθηκε ο οικολογικός χώρος που εθνικίζονται αριστερού και είναι μια αναπηρία που μας συνοδεύει μέχρι σήμερα. When we were having the protest 2 years ago for Agamas, for example, this friend Alexandra came, and afterwards she came up to me. She was like, "I came and I was crying because finally there's like a new ecological understanding that reflected what she felt the original Friends of Agamas were doing." I feel in the south we've gained the dominant discourse over the nationalists. How is Tupe translated in English? Like to gain pride in a way. Okay. And the word Tupe came. It's not just pride. It's kind to of feel comfortable discussing something and provoking. For provoking dominant social views, perceptions, structures, deconstructing anything has to do with dominance. I think that Kosti's message on the marginalized Cypriot consciousness is exactly that. You are marginalized. You have to be conscious that you are giving a struggle. In a way, enjoy it. Don't let them take your pride. I mean, the last time, 2 nights before he died, when I saw him in Kaimaki, he exactly said that. Don't let them take your pride. But the actual words were μην τους αφήσετε να σας πιάνουν το τουπέ σας. Όποτε δικλείσω στραώνουν. Ζήσω δαμή τροχυπείο. Που τις τρύπες τα κάντσελα του δημόσιου κήπου και από το μιναρέν της κοφή. Το σφαγείο κοφή. Και από τα φορτηγά που κουβαλούσε σύρους και πριζόλες. Τρέχει και από το σχολείο της Τόχνης και από το λεωφορείο του Κοτσάκη που κουβαλά τους χορκανούς στη χώρα. Μπορεί και στη σκάλα, μπορεί και κουπότη. Όποτε θα περάσω με χωρί. Σφινώνουν. Κάνω σας να χλιάσω που μέσα από κλειδαρότρυπες με τα ρωμανίσια αναγιωμένα. Και μενίσκω και αμέ χάσκοντας μες στα βλάκια και ας σύφκουν οι κυτριλισμένες αναθρίκες να μου πασπατέψουν τα μούτρα. Άνοιξη και ακόμα στάσει ο ουρανός κλάμα και μια αγωνία, μια μανία να καταντζαστούν σε σιρτάρκα όλα τα πετσικιασμένα στους τοίχους μυαλά. Άφηση. Όπου θα αλλάξω βρέσει πονώ κανεί
που τα χαλαμάντουρα της Αρναουθιάς που λήφκουν και που τον καφενέ του Παντοπουλίου χωρίς τους μερακλείες του καφέ, του ναρκιλέ, του αμανέ, του μαχαλεπιού, του γαλάτου για του ροδοσταμμάτου. Όπου κάτσω σηκωθώ και φύω, ύστερα εντζημούμε. Που κάτι ξημαρασμένες φωτογραφίες στους τοίχους και στις βιτρίνες των μουσείων αγώνων, των μουσείων αγώνος, των άγωνων μουσείων, των μουσείων της αγωνίας και των πιτσικλιασμένων στους τοίχους μυαλών. Οπότε φυσά αέρας που το βορρά για που τον νότο γέρνω και τσιμούμε με τα παραμύθια της τετές μου, της Αναστούς, της Παναγιωτούς, της Σερифές, που μπορεί να μην την ελαλούσαν και τίποτε, που μπορεί να την ελαλούσαν και τίποτε. Ποια γλώσσα μου μιλήσω τα τέφτα, ποια γλώσσα λείψω τα χτάρματα μου που αορίζω και αφήνω τα συστάρκα και τους ευκαλύπτους να σύφκουν και να μου τα σπατεύκουν τα μούτρα και τις φοινικές να την αξιάζουν όσο περνάω καιρός δίπλα από τις δρόμες και τους ξεροποτάμους και μες στις αυλάες της ψυχής, της ψαγής, της αλόας και της άσχας. Άφηση. Οπότε στρίψω, χάνουμε. Μες στα καντούμια τα μέτρητα με τα βαρέλια και τα τέλεια, μες στις μολόσες και τις καπαρκές, στη μέση μιας σαχνιασμένης ασφάλτου, στο ποδά του ποτζή, στο ποτζί του ποδά. Και γύρω χίλιες σημαίες ευκαλοίτικες που πάνω στα κοντάρια τους επαλλουκώσαν τον Θεό για τον Αλλάχ, που μπορεί να μην τον λαλούν και τίποτε, που μπορεί να τον λαλούν και τίποτε. Όπου δικλείσω, που κάτσω φάω σηκωστώ, πληρώσω και φύω τσακρά. Όπου κοιμηθώ, ξυπνήσω και νυχτώ, που αγαπήσω, ό,τι αγαπήσω, βουρά και φεύγησαν εκείνους που επίαμα παραπάνω σαν τους άλλους που ενάρτουν σαν τον ουρανό που στάσει ακόμα, κλάμαν και αγωνία, μια μανία να καταντσιαστούν σε σιρτάρκα, ούλα τα πιτσιλιασμένα στους τοίχους μυαλά. Άνοιξη. Και ξεχάστηκα πάλι να ποταυρίζουμε πάνω που πληθαραίνουν στους τοίχους και πέτρινες καμάρες και ξεχάστηκα να θυκιαβάζω την ιστορία του μαθιού που το σεπάζει.